Πετυχημένος ρε παιδάκι μου στον τομέα σου, εντάξει. Έτσι. Μετά καλά. Είσαι πετυχημένος στον τομέα σου. Ναι. Μπορείς να μας πεις δύο λόγια για τους νέους μάγειρες που μας παρακολουθούν. Θα βρουν εγκόμενα. Ή τα παιδιά που θέλουν να γίνουν vegans, περνάει από το μυαλό τους. Οι παιδιά τα μπερδέψαμε. Για μάγειρες μιλάμε για vegan. Για γκόμενες. Εσύ θα σπαζώσουν τον βιγκανισμό σαν θρησκεία. Την είπες τελικά φλέξη. Πάμε να κάνουμε τη συνταγή. Αυτή που... Αφού δεν σε νοιάζει πράγμα. Εγώ θέλω να δω αβοκάντο live. Θέλουμε και να δούμε αβοκάντο, που νομίζω είναι αυτό εκεί πέρα. Ναι. Και θέλω να κάνουμε τη συνταγή για να τη δοκιμάσουμε και να δει ο κόσμος αν μας αρέσει ρε παιδάκι μου ο βιγκανισμός, αν θα τον ασπαστούμε κι εμείς όπως η Μέρη Συνατσάκη ας πούμε, και αν θα φοράμε όντως εσώρουχα που δεν θα μπορούμε. Έκανα ένα μικρό τσεκ να δούμε άμα δουλεύουν όλα σωστά. Και δουλεύουν. Ωραία. Τι είναι αυτό? Μίξερ. Μπράβο. Φαίνεται πολύ μηχάνημα. Πρώτα αστέρι με στέλνει. Είσαι vegan. Είμαι vegan, παιδιά. Λοιπόν, θα κάνουμε μους σοκολάτας με αβοκάντο. Κανονικά για να κάνουμε μία μους σοκολάτας χρειαζόμαστε γάλα ή χρειαζόμαστε κρέμα γάλακτος. Επειδή το γάλα και η κρέμα γάλακτος έχουν λιπαρά, προσπαθούμε να βρούμε κάτι που μπορεί να αντικαταστήσει τα λιπαρά και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε. Μπορείς να παίξεις μαζί τους. Okay. Καλό. Καταπληκτικό. Φάνη. Λοιπόν, ξέρεις να καθαρίσεις αβοκάντο? Όχι. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι ένα κουτάλι και ένα μαχαίρι. Θα σου δείξω ένα και μετά θα κάνεις το υπόλοιπο. Λοιπόν, το κόβεις στη μέση. Εδώ. Γυρνάς. Ναι. Και ένα από εκεί μέσα. Το κουκούτσι. Το παίρνεις, το βγάζεις. Δεν το χρειάζεσαι. Παίρνεις με το κουτάλι και βγάζεις όλη τη σάρκα από μέσα. Μάλιστα. Ναι. Αυτό δεν το χρησιμοποιούν για βούτυρο. Μπράβο. Οι vegan σαν βούτυρο έχουν περισσότερο φυτικά πράγματα. Δηλαδή βούτυρο κακάο, βούτυρο καρύδας, αβοκάντο, μαργαρίνες. Δεν χρησιμοποιούν αγελαδινό βούτυρο. Αυτό. Λοιπόν, σειρά σου. Λοιπόν, θα πάω κατευθείαν. Μαγειρεύεις στο κανάλι σου. Πρώτη φορά μαγειρεύω γενικά. Πρώτη φορά τον βλέπω να μαγειρεύει. Εύκολο δεν είναι. Ρε παιδιά, αυτό είναι πανεύκολα εδώ πέρα. Και είναι και πάρα πολύ νόστιμο. Κάτσε γιατί πήρα και τη φλούδα. Μαζί και τρίχες από το πουλόβερ. Όχι φλούδα. Δεν πειράζει που θα έχει λίγο φλούδα μέσα. Δεν θα το καταλάβεις. Φαντάζεσαι να το φάει κάποιος αυτό. Vegan είναι. Έχει τύχει ποτέ ας πούμε, να μαγειρέψει κάτι και να γίνει κάποιο λάθος, κανένα τσόφλι μέσα να το φάει κάποιος? πολλές φορές. Όντως. Ναι. Τυχαίες γίνονται. Μάλιστα λοιπόν. Αλλά εκείνη την ώρα στην κάμερα τι κάνεις? Στην κάμερα. Παίζεις cool. Το παίζεις άνετα. Κοίτα, φαντάζομαι θα έχεις, πώς το λένε, πολλές κάμερες. Πρέπει να το στρίψεις. Στραγγάλισέ το. Μάλιστα. Γαμάει, και μετά πώς το κάνεις? Μπράβο. Και κόβω το χέρι μου. Μετά πρέπει να το παίξεις cool όμως. Και το βγάζεις έτσι. Θέλει όχι τη γωνία του μαχαίρι πιάσει. Γύρνα το λίγο το μαχαίρι, κάντε μία. Μπράβο. Α, μάλιστα. Πανεύκολο είναι. Τώρα το πετάμε αυτό μέσα. Πειράζει. Μετά στο κουκούτσι το μίξε Και τα από κάτω στα σκουπίδια. στα σπιτίδια. Χαίρομαι πάρα πολύ που έρχεσαι και μαγειρεύεις. Κι εγώ. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος σε βλέπει και Τι σε ωραία. έχει πρότυπο και δεν βάζουμε τσόφια. Να σου πω. Γαμώτο. Ωραία. Έχει κι άλλο. Πέτω. Λοιπόν, είναι πολύ απλό, θα σε βοηθήσω. Οκ. Λοιπόν, βγάζουμε όλο το αβοκάντο και μετά όλα τα υπόλοιπα υλικά θα τα ρίξουμε μέσα. Γαμό. Λοιπόν, τώρα. Πειράζει να μαγειρεύεις και να μην έχεις πλύνει τα χέρια σου? Όχι. Α, δεν πειράζει. Είναι κάτι που είναι βαρετό, αλλά θα σου το εξηγήσω. Οτιδήποτε εδώ πέρα πειράζει. Γιατί αυτό που θα κάνουμε είναι ομό, δεν το ψήνουμε στο φούρνο. Οτιδήποτε πιάσουμε τα χέρια μας και το ψήσουμε στο φούρνο και το ψήσουμε πάνω από τους 69 βαθμούς, θα θυμάσαι είναι η θερμοκρασία κλειδί, σκοτώνονται τα πάντα. Οπότε δεν έχει σημασία. Το πιάνεις? Πάνω από πόσο. 69. Ναι. Δεν μπορεί να το ξεχάσει κανείς αυτό, είναι πολύ χαρακτηριστικό νούμερο. Λοιπόν, Δεν μου λέει κάτι. επόμενο υλικό που πρέπει να βάλουμε είναι ζάχαρη. Μάλιστα. Ή θα βάλουμε ζάχαρη, επειδή τρώμε και υγιεινά, θα βάλουμε maple syrup. Ξέρετε τι είναι αυτό? Ναι, πώς δεν ξέρω. Φυσικά. Ναι. Θυμάσαι το πρωί δεν πάγαμε. Το πρωί. Ναι. Πάγαμε το πρωί. Από πού βγαίνει? Από το μπύλο. Να σου πω, αυτό είναι απλό σύρου που το βάζουν στα cupcakes. Maple syrup. Maple. Maple. Αυτό νομίζεις apple syrup. Α, οκ, το πως apple. Υπάρχει όμως apple syrup. Όχι. Το οποίο δεν βγαίνει από το μπύλο. Όχι, και δεν υπάρχει, είναι maple syrup. Maple. Έκανες λάθος τώρα αυτή τη στιγμή και βγάλει ένα θαυμαστικό από πάνω σου. Μάλιστα. Εδώ πέρα. Ναι. Και είναι η κλασική φάτσα που παίρνεις όταν δεν ξέρεις και το παίζεις έξυπνος. Το πέσα εγώ έξυπνος τώρα. κατάλαβα. Το πέσα έξυπνος. Αλήθεια. Εγώ το πέσα έξυπνος. Έτσι
έτσι νομίζω. Και εσύ αυτό δεν κατάλαβες. Το κάνεις Έχω, συνέχεια. αλήθεια. Σε καταλάβει και ο Άκης. Αλήθεια. Δεν πειράζει. δεν όμως. πειράζει, δεν πειράζει. Είναι maple syrup, δεν θα φανεί μάλλον στο μοντάζ γιατί θα το κόψει. Έχει αυτή τη δυνατότητα. Κόβει και βάζει ό,τι θέλει. Λοιπόν, maple syrup βγαίνει από ένα δέντρο. Πώς ακριβώς βγάζουμε τη μαστίχα, το τρυπάμε. Και αυτό βγάζει αυτό το ζουμί. Μπορούμε να βάλουμε σιρόπι Τώρα αγάπης. συγγνώμη, αυτό δεν είναι βίο κατά της φύσης. Έλα μου ντε. Δηλαδή, Οι vegan τρώνε maple syrup, τρώνε σιρόπι αγάπης, αλλά δεν τρώνε μέλι. Το τι είναι, Γάλα καρύδας. Γάλα καρύδας. ζάχαρη. Δεν βάζουμε κανένα γάλα. Κακάο. Ζάχαρη. Αυτό είναι καφέ σε ελληνικό. Είναι σοκολάτα. Και θα βάλουμε και λίγο βανίλια. Λοιπόν, μάγκα. Τη βανίλια δεν είναι. Εγώ ξέρω τη βανίλια, ξέρω τι. Σιρόπι βανίλιας. Το έχω έτοιμο, απλά το γυρνάς και το παίζεις μάγκας ότι δουλεύει. Όχι έτσι. Έτσι, το πας και κλειδώνει εδώ μέσα. Παίξε το μάγκας. Φοβάμαι μην αρχίσει και. Κάτω, Τζέρεμι, μπορείς. Τρώμαξε. Πιο δυνατά. Πώς δυναμώνει. Δεν είναι volume. Καταπληκτικός. Κοίτα, μπορώ να το κάνω αυτό όλη μέρα. Περίμενε να διαλύσει το κουράγιο. Πρέπει να κάνει. Πρέπει να κάνει ένα όριμο για να διαλυθεί. Όσο κουράγιο, όσο θέλει να Οκ. Και το χαλάμε, ξέρω. Έτοιμο, έτοιμο. Φεράρι. Ω, Σε ένα βράδυ. έφυγε και το κακάο, ξέρεις, ήρθε. Γιάχνη. Πώς το λένε. Εγώ με το που Μπορείς να με κάνω προσλάβεις αυτή τιμούς, να κάνω αυτή τη δουλειά απλώς. Να έρχομαι εδώ και απλώς δεν μου είναι λες. αρκετά τα λεφτά. Δεν πειράζει. Πρέπει να κάνεις κάτι εθελοντής. παραπάνω. Το κάνω χωρίς λεφτά. Εθελοντής. Και οφελώς. Εγώ σου λέω ότι όποτε κάνω αυτή τη μους, πραγματικά μια φτιά. Μάλιστα. Μια φτιά. Μια. Καταπληκτική. Λοιπόν, αυτή είναι μια εκδοχή ενός γλυκού για έναν vegan που θέλει να παρακάμψει όλα τα ζωικά υλικά. Λοιπόν, είναι πικρή σχετικά, δεν είναι πάρα πολύ γλυκιά. Οι vegan, εκτός από vegan, προσέχουν γενικότερα τη διατροφή τους. Και έχω τρία ωραία ποτηράκια εδώ πέρα, βαρετός, Βλέπω, Στο όχι, ποτήρι όχι. το πίνουμε. Βλέπω εκεί πέρα το Viber και σκέφτηκα ότι οι vegans μπορεί να το λένε Viber. Justin. Viber. Δεν ξέρω, πήγα να κάνω ένα κακό λογοπαίγνιο με το Αλλά vegan. δεν σου βγήκε. Όχι. Όχι, το κακό μου βγήκε. Λοιπόν, κάτι έτσι εν κατακλείδη να πω και κάτι σοβαρό να σου πω ότι πιστεύω ότι σε λίγα χρόνια αυτό που τώρα υπάρχει περίπτωση να κοροϊδεύουμε όλοι και να λέμε για vegan και όλα τα υπόλοιπα θα γίνει τρόπος ζωής όλων. Θα μας κυβερνήσουν, ναι. Θα έχουμε βασιλιά vegan. Πρέπει να ρωτήσουμε ένα ταξιτζή γι' αυτό. Για τους vegan. Τώρα φεύγοντας. Μεταξύ ήρθατε. Οι ταξιτζίδες ξέρουν. Θα τα φτιάχνες ποτέ με vegan. Εντάξει, δεν θα είχα θέμα πιστεύω. Too sexy for my shirt. Too sexy for Γιατί δεν έχεις πρόβλημα, ας πούμε. Εσύ έχεις πρόβλημα. Εγώ κανένα, εσύ. Όχι το. too sexy for my shirt. Δεν έχεις πει τίποτα κακό τώρα για τους vegan. Τίποτα. Ωραία. Τίποτα, όχι. Γιατί και να πεις κάτι κακό, ας πούμε, τι, δεν μπορείς να συνεπάρξεις και να έχεις σχέση με έναν vegan. Όχι, άμα σου έλεγε το παιδί σου ότι μπαμπά, Είμαι vegan. Τι θα κάνεις, θα τον αγαπήσεις το ίδιο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι έρχεται μια στιγμή στην εφηβεία σου που ανακαλύπτεις τον εαυτό σου. Και σκέφτεσαι τώρα να έχει το παιδί σου Ναι. και να σου πει μπαμπά. θα προτιμούσε να σου πει ότι είναι vegan ή κάτι άλλο. Εγώ σίγουρα κάτι άλλο. Παρά να ακούσω το οτιδήποτε. Vegan μου σοκολάτας. Σου πήραμε. Όχι, θέλετε να δοκιμάσετε. Δοκίμασε. Γιατί τώρα τρως αβοκάντο γλυκό. Αυτό σκέψου. Δεν κακό. Εγώ φοβόμουν, Θα κάνεις μόνος σου. φοβόμουν να δοκιμάσω για να μήπως μου αρέσει. και μου αρέσει τώρα. Άρα είμαι vegan. Όχι, γιατί το IQ σου δεν είναι για vegan. Είμαι από επαρχία Ναι. και στο χωριό μου υπάρχει προκατάληψη, ωραία. Δηλαδή, μια φορά αν σε βρούνε να τρως μια μελιτζάνα, θα σου βγει το όνομα ότι είσαι vegan. Και αυτό σε σημαδεύει στη ζωή και στην κοινωνία. Και εγώ ανησυχώ και θέλω να πω στα παιδιά να βγουν εκεί έξω και να το πούν. Να Αυτό μην είναι φοβούνται, πολύ σημαντικό που να είναι, μην πολύ φοβούνται για σημαντικό. τις τροφικές τους επιλογές που έχουν κάνει. Ναι. Μαγειρεύεις γυμνόσάκι. Αυτό δεν ήταν στη συνέντευξη. Είμαι εδώ για να κάνω τις δύσκολες ερωτήσεις.
Ας φάμε τα vegan μας. Τι? Απλά να σου πω ότι υπάρχει apple syrup. Άρα ήμουν σωστός, άρα δεν το έπαιζα έξυπνος. Άρα ήξερα. Υπάρχει Ορίστε. υπάρχει apple sauce. Υπάρχει Νάτος apple ο syrup. μάγειρας που αναδείξατε, δεν υπάρχει ο περίπτωση Master Chef, Που εκεί συγκεκριμένος στο άνθρωπος να έφαγε apple syrup με τα ήξερα πανκέικ. καλύτερα από τον Πετρετζίκη. Ορίστε εδώ. Συγγνώμη, γιατί Αποδείχτηκε. το χρώμα από αυτό που έφαγε ήταν αυτό. Μάλλον. Δεν ξέρω, το είπαν από πάνω. Ναι, αλλά είναι το κοινό. Δεν Το το έπαν πάνω από το control. Δεν ξέρω, το control το είπε. Ωραία. Υπάρχει apple syrup. Υπάρχει και apple sauce, υπάρχει και τα πάντα υπάρχουν από Λοιπόν, αυτά. θέλω ένα thug life τώρα. Fuck the police coming straight from the underground. Την είπε στον Άκη και καλά. Ναι. Μπορούμε να αρχίσουμε να πετάμε κουτάλια στον ερεθίτη. Μπορείτε να κοιτάξετε λίγο για να μην τα κάνετε πουτάνα. Ναι, περίμενα. Ωραία. Στοχεύστε. Ναι. Πρώτος. Δεν βλέπεις. Ω, παραλίγο. Εσύ. Ούτε καν. Out. Έχουμε άλλα. Ήμουν πιο κοντά. Εκεί. Το βάλεις και τι άγγελο. Μα θα νομίζω ποια είναι vegan. Αυτό είναι το best. Ερευνώντας τα υλικά του Πέτρετζή, Κάνε ένα μικρό tour. ένα tour. Ναι, οκ. Λοιπόν, θα δείξουμε πάνω το control εκεί. Έχουμε πλάστη από ξύλο. Και αν είσαι αρκετά πλούσιος όσο ο Άκης, έχεις πλάστη από μάρμαρο Καλυθέας. Έτσι, από πλατίνα. Θα δούμε πιο δίπλα. Να τους ανοίξουμε το ψυγείο. Είναι άδειο. Α, όχι, έχει. Αλλά αυτό είναι άδειο, το σπίτι μου τότε. Ναι, Έχω πολύ vegan σήμερα. Άμα έρθεις να δεις εδώ πέρα. ναι. Λοιπόν, αυτό είναι πρασόριζο, αυτό είναι φασολάκια, αυτό είναι κουνουπίδι γιαχνί, αυτά είναι κοκάκια που κάνουμε. Κοκάκια είναι γλυκό, μην μπερδευτείς. Όχι. Μπράβο. Πάντα. Ναι. Το πίσω είναι πανόφι που κάνουμε vegan. Γενικά κάνουμε πάρα πολλά vegan πράγματα. Εμένα μου αρέσουν. Είναι βούτυρο, κανονικό. Είναι και ένα διάλειμμα από εσένα να ξεφεύγεις από το κρέας. Μ' αρέσει να ξεφεύγω από το κρέας. Είναι ωραίο να αρχίσουμε να τρώμε vegan πράγματα. Ξέρω ότι Ακριβώς. εσύ το έχεις κοροϊδέψει πάρα πολύ σήμερα το όλο πράγμα, αλλά θυμήσου το, μία μέρα θα έρθει ο γιος σου και θα σου πει πατέρα Τζέρεμι. Μου θυμίζει λίγο ότι είναι πάτερ κανονικά. Παπατζέρεμ, θέλω να σου εξομολογηθώ κάτι. Θα πεις, παίζουν παιδί μου και θα σου πει είμαι vegan. Εδώ είναι το τηγάνι που κέρδισε στο διαγωνισμό του 2013. Μάλιστα. Εδώ είναι. Πολύ ωραίο. Στη Μύκονο είχε βγει πρώτος στο διαγωνισμό ομελέτας.